Μπου. Οκ. Γεια σας, το όνομά μου είναι Χαρά. Και ναι, μην νομίζετε ότι ήταν τη Μαριάννα, sorry. Απλώς έχω τους λόγους μου. Ωραία. Και είμαι καινούρια YouTuber. Το άλλο βίντεο το είχα διαγράψει κατά λάθος, στα αλήθεια κατά λάθος. Γιατί ήταν 2 βίντεο και δεν ήξερα. Ήθελα να πατήσω, ναι, διαγράψα κατά λάθος το δικό μου. Ούψ. Ναι. Οπότε θα σας ξανασυστήνω για να μην υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ωραία. Με λένε Χαρά. Είμαι 10 χρονών. Και ναι. Σε αυτά τα βίντεο έχω κάνει μέχρι στιγμής room tour. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα σας δείξω βιβλία που δεν νομίζω να πρόκειται. Ωραία, horror movie. Είναι λίγο movie, εντάξει, είπαμε. Το παράκανα. Εντάξει. Και αυτά είναι τώρα. Αυτά είναι τα τέτοια που θα σας εξηγήσω. Ναι, οπότε μερικές φορές δεν ξέρω, μπορεί να τραβάμε και με κάποιον άλλον, δεν ξέρω πάντως. Πάντως ναι, εγώ λέω ναι. Ναι, θα κάνουμε μια ταινία σήμερα, γιατί εξαιτίας μου, σήμερα θα κάναμε την ταινία, αλλά εξαιτίας μου τα χάλασα όλα. Οπότε ναι, είμαι Arianator. Ναι, Arianator. Και ναι, αυτά. Και θα ήθελα πάρα πολύ να πάρω το Sims 4. Τα έχω ζηλέψει όλα. Ναι, τα έχω ζηλέψει όλα και θέλω να τα πάρω. Κάποιο τρόπο. Μην με βλέπετε. Μην με βλέπετε. Και επέστρεψα. Λες και ήμουν φυλακή. Dead. Οκειδοκί. Και ναι. Αυτά. Οι αγαπημένοι μου YouTuber είναι η Miss Mother και ο Αντώνης. Αυτοί μόνο. Από Έλληνες. Γιατί δεν βλέπω κάποιος άλλος και τόσο καλά. Ναι. Και τα καλά είναι ότι μου αρέσει το make-up. Δηλαδή που βάφομαι μόνη μου βασικά μερικές μέρες γιατί βαριέμαι. Απίστευτα. Ναι. Βαριέμαι απίστευτα. Αυτά. Ναι. Από Άγγλους YouTubers έχω 100.000. Δεν χρειάζεται να τους εξηγήσω γιατί θα πάρει 100 λεπτά το βίντεο. Μία ώρα δηλαδή. Και ναι, αυτά. Okidoki. Ναι, και η αγαπημένη μου φίλη είναι η Ava Tetley. I love you. Αλλά υπάρχουν και άλλες καλύτερες μου φίλες που εντάξει δεν είναι και τόσο καλό. Για παράδειγμα πες μας ποιες είναι οι καλύτερες σου φίλες. Πες μας. Εγώ ντρέπομαι μερικές φορές γιατί στις φίλες μου τις προβοδώνω και μετά δεν ξέρω τι θα γίνει. Μπορεί να μην με παίζανε. Συγγνώμη, μπερδεύω τις λέξεις μου. Μπορεί να μην με παίζουν. Οπότε, ναι. Ναι. Και αυτά. Αυτά για το σημερινό βίντεο. Όχι αυτά, μόνο για σήμερα. Σήμερα έχουμε και movie. Λίγοι. Πολύ λίγοι. Δεν ξέρω, μπορεί να μην τρομάξετε. Θα πείτε είναι βλακεία και αυτά. Αλλά το πιο σίγουρο είναι ότι σε εσάς, guys, πώς σας αγαπώ. Δεν πρόκειται. Δεν νομίζω. Νομίζω. Εγώ δεν νομίζω. Ναι, δεν νομίζω. Okay, so bye.